Ευχαριστώ. Επίσης, έχει κατατεθεί υπόμνημα στην Επιτροπή και έχει διανεμηθεί στα μέλη μας. Ωραία. Χαίρομαι. Γιατί θα πω ελάχιστα από το υπόμνημα για να προσθέσω όσα δεν προλάβαμε στη διαβούλευση, κύριε Υπουργέ. Γιατί παρότι το περιμέναμε, δεν προλάβαμε. Λυπάμαι γιατί για δεύτερη φορά χάνουμε μια ευκαιρία να βελτιώσουμε κάτι για την προστασία των γυναικών. Δεύτερη φορά εννοώ σε ένα χρόνο. Στην προηγούμενη ακρόαση που κάναμε για το 50-90 νόμο πλέον, σας ζητήσαμε να αποσύρετε, γιατί δεν ήταν επαρκές στο νομοσχέδιο και θα σας το ζητήσουμε και σήμερα, σας το ζητάω δηλαδή τώρα. Τότε ήμασταν 3 μήνες μετά την έκθεση της Γκρέβιο, σήμερα είμαστε 14 μήνες μετά την έκθεση της Γκρέβιο και δεν έχει τίποτα να κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση. Ακούμε μόνο ότι έχουν φτιαχτεί κάποιες διυπουργικές επιτροπές, μάλλον το διαβάζουμε. Δυστυχώς, ούτε αυτό το νομοσχέδιο φαίνεται να βελτιώνει την κατάσταση, ούτε στην προστασία, ούτε στην υποστήριξη. Δεν μας ακούσατε την προηγούμενη φορά, δεν τα αποσύρατε τα κομμάτια αυτά. Άρχισε ο νόμος να ισχύει την Πρωτομαγιά. 50 μέρες αργότερα, στις 20 Ιουνίου, δημοσιοποιήσατε 13 νέα μέτρα και είπατε στο Μέγκα, σας άκουσα, η προσπάθεια είναι να ψηφιστούν εντός του Ιουλίου. Αυτά τα μέτρα τα δουλεύουμε εδώ και 2-3 μήνες, είπατε τον Ιούνιο. Δηλαδή, πριν καν τεθεί σε ισχύ ο νόμος 50-90, πότε τα δουλεύατε? Από τη δολοφονία της Κυριακής μέσα στο αστυνομικό τμήμα? Γιατί έτσι βγαίνουν οι ημερομηνίες. Και αφού δεν κατατέθηκαν τον Ιούλιο και είχατε άλλο μισό χρόνο, σήμερα, 11 μήνες αφού ψηφίσατε τον 50-90 νόμο και 9 μήνες που έχει τεθεί σε ισχύ, γιατί είμαστε σήμερα εδώ και δεν έχετε καν εκδώσει την ΚΙΑ που θα έθετε σε εφαρμογή το άρθρο 23α που βάλατε τότε μόνο στο νόμο 3.500 για την αξιολόγηση και διαχείριση κινδύνου, για τη διατομεακή συνεργασία που δεν έχει η χώρα μας, για την αποφυγή της δευτερογενούς θυματοποίησης που οι αρχές και οι φορείς κάνουν στις γυναίκες και τα παιδιά που ζητούν βοήθεια. Γιατί τόσους μήνες μετά δεν υπάρχει ούτε μία από τις συστάσεις της 71 της Γκρέβιο μέσα σε αυτό το νομοσχέδιο? Γιατί βιάζεστε να υποκριθούμε ότι θα ενσωματώσουμε οδηγία, ενώ η οδηγία 29 για την προστασία των θυμάτων που έφτιαξε και τα σπίτια του παιδιού είναι σχεδόν παντελώς ανεφάρμοστη? Γιατί δεν διαβολευτήκατε μαζί μας πριν? Και τώρα σε λίγο θα μου λέει ο κύριος Πρόεδρος ότι έχω υπερβεί το χρόνο. Ενώ αν σας τα είχαμε πει πριν και είχατε ενσωματώσει κάτι, θα ήμουνα πιο λιγόλογη. Κύριε Μπούγα, μας είπατε ότι τα σχόλια ήταν πολλά. Δεν ήταν πολλά, γιατί στις προηγούμενες διαβουλεύσεις ήταν χιλιάδες. Δεν έχει όμως σημασία. Το σημαντικό είναι ότι στην έκθεση της διαβούλευσης διάβασα ως επαρκή αιτιολόγηση για τα σχόλια που δεν συμπεριλάβατε, να λέτε τη βία κατά των ανδρών δεν τη βάλαμε γιατί καλύπτεται τις διατάξεις του νόμου 3.500. Σωστά. Η γυναικοκτονία καλύπτεται από την υφιστάμενη διάταξη του άρθρου 299 του Ποινικού Κώδικα και τιμωρείται με την ποινή της ισόβιας κάθερξης. Τότε γιατί ο δολοφόνος της Έφης Τσιχλάκη πήγε 8 χρόνια ποινή, βγήκε στα 3, την κληρονόμησε, πούλησε το σπίτι της και την Πέμπτη που θα ψηφίζετε το νομοσχέδιο θα δικάζεται μετά από ανέρεση στον Άριο Πάγο το ελαφρυντικό του μετέπειτα καλού του βίου. Την Πέμπτη έχει οριστεί το δικαστήριο στο Μεικτό Ορκωτό Χανίων. Θα επανέλθω σε αυτό, γιατί δεν είναι μόνο η ποινή της ισόβιας, είναι κι άλλα. Ελπίζω ότι θα με αφήσετε να επανέλθω. Και είναι και το άρθρο 311, το οποίο δεν έχει ποινή ισόβια. Παρακάτω όμως λέτε, άλλο που δεν ενσωματώσατε, το αξιόπινο για το αδίκημα της γονεϊκής αποξένωσης. Και γράφετε ως επαρκή αιτιολόγηση,
δεν κρίθηκε σκόπιμη η πρόβλεψη ειδικού αξιοπίνου για το δίκημα της γονεϊκής αποξένωσης, γιατί καλύπτεται συνδυαστικά από τη διάταξη της παραγράφου 2 του άρθρου 312 του Ποινικού Κώδικα και τις διατάξεις του νόμου 3.500, που εξομοιώνουν την ψυχική βλάβη, ιδίως κατά αδυνάμων ατόμων, με τη σωματική. Δηλαδή, το ότι αυτό παραβιάζει το άρθρο 31 και πως με τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, που σας γράφει 4 σελίδες η Γκρέβιο για τη γονεϊκή αποξένωση και τον τρόπο που χρησιμοποιείται μέσα στα δικαστήριά μας, το ότι με το 50-90 αφαιρέσατε την ενδοοικογενειακή βία από το 312, με σύσταση της Γκρέβιο το κάνατε και ορθώς. Όλο αυτό δεν μας λέει τίποτα. Δίνουμε οδηγίες για το πώς να καταγγείλουν τη γονεϊκή αποξένωση, γιατί εγώ αυτό διαβάζω και αν δεν είναι έτσι θα σας παρακαλούσα να με διορθώσετε. Τα υπόλοιπα σχόλια ήταν, μας λέτε, γενικά αόριστα και μη συναφή. Σας τα έχουμε υποβάλει και τα θεωρούμε συναφή και σχετικά και όχι αόριστα, τα περισσότερα από αυτά. Όταν θέλετε να εφαρμόζετε η νομοθεσία ή όταν θέλετε να φτιάξετε νομοθεσία που να μπορεί να εφαρμοστεί, το κάνετε. Και θα σας δώσω 3 παραδείγματα. Ο πρώτος είναι ότι η ενδοοικογενειακή βία ήταν πάντα αυτεπάγγελτα διωκόμενο αδίκημα και εφαρμοζόταν η αυτόφορη διαδικασία. Από το 2006 γινόταν αυτό. Γιατί αυξήθηκαν τα περιστατικά, οι καταγγελίες, και από 11.500 ξεπεράσαμε τα 21 το 24. Γιατί απλώς ο Υπουργός Προστασίας του πολίτη, γιατί προφανώς εμένα δεν με προστατεύει, αποφάσισε να εφαρμόσει τον αυτεπάγγελτο χαρακτήρα. Αυτό συνέβη. Άρχισαν να μην διώχνουν τις γυναίκες από τα τμήματα και κάθε καταγγελία να είναι δικογραφία και γι' αυτό διπλασιάστηκαν τα περιστατικά. Εφαρμόσετε δηλαδή τον νόμο και δεν το έχουν καταλάβει ούτε οι δημοσιογράφοι και μας λένε ότι κάτι άλλαξε στον νόμο και γι' αυτό αυξήθηκαν τα περιστατικά και γι' αυτό τώρα τα διαχειρίζεστε καλύτερα. Από 32 περιστατικά την ημέρα έχουμε φτάσει στα 68. Όχι γιατί αυξήθηκε η βία, αυτές ήταν οι γυναίκες που χάνονταν πριν, που δεν γινόταν δικογραφία η καταγγελία τους. Αυτό δείχνει ο διπλωσιασμός. Και γιατί συνέβη τότε? Δεν συνέβη γιατί απλώς το αποφασίσανε, συνέβη αμέσως μετά τη δολοφονία της Κυριακής μέσα στο αστυνομικό τμήμα Αγίων Αναργύρων. Και γιατί δεν το κάνετε νωρίτερα? Γιατί την ενδοοικογενειακή βία δεν τη θεωρείτε έγκλημα πριν τη γυναικοκτονία. Και γι' αυτό συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα και γι' αυτό δεν στείλουμε το σωστό σύστημα και γι' αυτό δεν τις προστατεύουμε. Δεύτερο παράδειγμα, η ποινική διαμεσολάβηση, για την οποία αν με αφήσετε σήμερα θα μιλήσω αρκετά, αλλά όχι τώρα. Εμείς παγίως θέλουμε να την καταργήσετε. Το ζητάμε από το 2007-2008. Εσείς τη μεγαλώνετε όλο και περισσότερο. Γιατί αρνείστε να την αφαιρέσετε? Επειδή απαλλάσσει, βγάζει από το νομικό σύστημα το δράστη. Γιατί δεν τη θεωρείτε έγκλημα όταν είναι πλημεληματικού χαρακτήρα. Θέλετε να τα βρουν και δεν σας νοιάζει αν κινδυνεύουν. Για τον ίδιο λόγο αρνείτε και να ποινικοποιήσετε όλες τις μορφές ψυχολογικής και οικονομικής βίας, όπως σας ζητάει η Γκρέβιο, η Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης και η οδηγία που λέτε ότι ενσωματώνεται σήμερα. Και κορυφαίο παράδειγμα, όταν θέλω να εφαρμοστεί ο νόμος, είναι η υποχρεωτική συνεπιμέλεια. Ο νόμος 4.800. Δώσατε αναδρομική ισχύ σε αυτό το νόμο και για τα παιδιά εκτός γάμου. Δώσατε στους κακοποιητές ανεξέλεγκτο έλεγχο στη ζωή των θυμάτων τους και μάλιστα by default, χωρίς να χρειαστεί να κάνουν καμία νομική ενέργεια οι ίδιοι. Και φυσικά προβλέψατε υποχρεωτική κατάρτιση δικαστών και δικαστριών, την οποία και την υλοποιήσατε, την προέβλεπε εκείνο το νομοσχέδιο, νόμος αργότερα. Και τι μάθατε τους δικαστές και τις δικάστριες? Ότι οι μισές καταγγελίες είναι ψευδείς, ότι η γονεϊκή αποξένωση υπάρχει και μάλιστα υπάρχει γιατί τα παιδιά είναι τόσο παθητικοί δέκτες άσκησης γονεϊκών δικαιωμάτων και όχι φορείς δικαιωμάτων, που οι αποξενότριες μανάδες τους ή ακόμα χειρότερα μία ψυχολόγος
δύναται να τους φυτέψει στο μυαλό ψευδείς αναμνήσεις για ανύπαρκτη κακοποίηση. Το όπλο το τεράστιο των κακοποιητών, ο όρος. Αυτό που παραλείψατε να εκπαιδεύσετε βέβαια δικαστές, δικάστριες και εισαγγελείς είναι για τις υποχρεώσεις που έχει η χώρα μας από τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης που την έχετε κυρώσει, από την Οδηγία 29 για την προστασία των θυμάτων, από τη Σύμβαση Δικαιωμάτων του Παιδιού και το πώς αυτός ο νόμος τις παραβιάζει. Ούτε σε αυτό το νομοσχέδιο έχετε βάλει κατάρτιση. Ο νόμος Τσιάρας όμως είχε γιατί υπήρχε πολιτική βούληση να τον εφαρμόσετε και το καταφέρατε. Εφαρμόζεται σήμερα. Και παραβιάζεται καθημερινά το άρθρο 31, το άρθρο 26 της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης. Διαβάζουμε όχι μόνο στα δικόγραφα, αλλά και στις δικαστικές αποφάσεις για γονεϊκές αποξενώσεις, για σύνδρομο γονεϊκής αποξένωσης. Ούτε καν τα προσχήματα δεν κρατώνται να το πούνε διάρρηξη. Διάρρηξη σχέσεων. Ολοκληρώστε παρακαλώ. Όχι. Δεν θα ολοκληρώσω ακόμα. Κυρία θα μιλήσω όσο μίλησαν και οι προηγούμενοι φορείς. Σας παρακαλώ πολύ. Εδώ τη συζήτηση τη διευθύνω εγώ. Ναι, βέβαια, θα πρέπει να σεβαστούμε και τους υπόλοιπους που συμμετέχουν στη διαδικασία. Ακούστε με λίγο, σας παρακαλώ. Σας ακούω πολύ προσεκτικά. Και επειδή θα έχετε την ευκαιρία να επανέλθετε μετά από ερωτήσεις που θα δεχτείτε, κλείστε τη φράση σας και κρατήστε αυτά που έχετε να πείτε. Όταν θα ξαναμιλήσετε, θα σας δοθεί ο λόγος ξανά για να απαντήσετε στις ερωτήσεις, οι οποίες να έχουν σχέση και με αυτά που έχετε να πείτε επιπλέον. Μα δεν έχω μιλήσει ακόμα καν για το νομοσχέδιο. Ναι, θα μπορείτε όμως μπορεί να έχετε σκοπό. Κοιτάξτε, κυρία Πετρουλάκη, μπορεί να έχετε σκοπό να μιλήσετε 30 λεπτά ή 40 λεπτά. Αυτό είναι ανέφικτο. Σας παρακαλώ πολύ, ολοκληρώστε σε 1 λεπτό και... Αυτό δεν το κάνατε στους προηγούμενους ομιλητές. Σε όλους το έχω κάνει. Δεν ακούστε λίγο, κυρία Πετρουλάκη, σας παρακαλώ πολύ. Υπήρξαν φορείς και δεν έχω ακούστε με, σας παρακαλώ πολύ, σημειώνω. Έχω σημειώσει, ακούστε με λίγο σας παρακαλώ. Έχω σημειώσει ακριβώς πόσο χρόνο έχει μιλήσει ο καθένας. Στο 10λεπτο, όποιος έχει υπερβεί το 10λεπτο, κάνω μια πρώτη επισήμανση ότι θα πρέπει να ολοκληρώσετε. Και έχω, κυρία Καραγεωργοπούλου, δεν έχετε το λόγο. Μιλάει ο πρόεδρος τώρα, σεβαστείτε το. Ολοκληρώστε λοιπόν, έχετε 1 λεπτό για να ολοκληρώσετε και κρατήστε τα σημαντικά που έχετε όταν θα σας ξαναδοθεί ο λόγος μετά από ερωτήσεις των συναδέλφων. Ευχαριστώ. Ναι. Έλεγα λοιπόν ότι στις δικαστικές αποφάσεις δεν κρατούνται ούτε καν τα προσχήματα και το ίδιο συμβαίνει και στις απευθείας επικοινωνίες. Επομένως βλέπουμε παιδιά να σύρονται, να απειλούνται ή να διατάσσονται, να είναι σε επαφή με το φερόμενο ως δράστη πατέρα τους ή με τον καταδικασμένο δράστη πατέρα τους. Πρωτόδικα φυσικά. Ακόμη και να αφαιρείται η επιμέλεια από τη μητέρα επειδή είναι αποξενότρια. Και βλέπουμε και επαγγελματίες να παίρνουν εισαγγελικές εντολές για να κάνουν το αδύνατον. Δηλαδή, να κάνουν ένα παιδί να μην φοβάται τον κακοποιητή, το δικό του ή της μαμάς του. Και έτσι μητέρες και παιδιά συνεχίζουν να κακοποιούνται και να κινδυνεύουν επειδή τα αστικά και τα ποινικά δικαστήρια δεν έχουν καμία διασύνδεση μεταξύ τους, ούτε και θεωρούν ότι αυτό χρειάζεται να το κάνουν. Δεν υπάρχει ούτε καν ως ιδέα η δημιουργία κέντρων οικογενειακής δικαιοσύνης. Τα σπίτια του παιδιού είναι ελάχιστα, που τα έφτιαξε η Οδηγία 29, που έλεγα πριν ότι δεν εφαρμόζεται. Ούτε να τα επεκτείνουμε, ούτε καν να κάνουμε αυτά που προβλέπει η Οδηγία. Έχω χάσει τον ηρμό μου, κύριε Πρόεδρε, με αυτό που μου κάνατε. Θέλω να σας πω, λοιπόν, επειδή δεν ξέρω αν θα το ξαναφέρει ο λόγος, ότι το αν σκοπεύετε να εφαρμόσετε κάτι φαίνεται από τη λεπτομέρεια με την οποία το εισάγετε. Και φαίνεται και από τα χρήματα, αν έχετε προβλέψει budget για την υλοποίηση. Λοιπόν, στο άρθρο 14, παράγραφος 9, που τώρα είναι 8, μάλιστα θα κλείσω, βάλατε μία πολύ ωραία ρύθμιση, μας άρεσε όταν την ανακοινώσατε. Άμεσα και αυτεπαγγέλτος ο εισαγγελέας να εξετάζει εάν υπάρχει περίπτωση εφαρμογής του άρθρου 1532 πέμπτου εδαφίου, δηλαδή να εκδώσει μια διάταξη 90 ημερών για την προστασία του παιδιού ή των παιδιών. Και όλο αυτό είναι τόσο ασαφώς περιγραμμένο και μάλιστα, αν δεν συντρέχει περίπτωση εφαρμογής,
θα κάνει μια σημείωση, λέτε, στο σώμα της δικογραφίας. Ενώ όταν μιλάτε για τα δικαιώματα του κατηγορούμενου, όλα πρέπει να είναι αιτιολογημένα στην εισαγγελική διάταξη. Εδώ την αιτιολόγηση. Δεν έχετε άλλο το λόγο. Δεν έχετε άλλο το λόγο. Δεν έχετε. Μάλιστα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κυρία Πετρουλάκη. Να περάσουμε στην κυρία Μαρία Τριφωνίδη, πρόεδρο της Φλόγας του Συλλόγου Γονέων Παιδιών